Καλησπέρα σε όλους. Ευχαριστώ τον Πατέρα Θεωνά και θεσμικά και προσωπικά, γιατί γνωριζόμαστε εδώ και πολλά χρόνια, και με τον ίδιο και με τον Πατέρα Δημήτριο, καθώς και με τους άλλους δύο ιερείς, τον Πατέρα Παντελεήμωνα και τον Πατέρα Αλέξανδρο. Το γεγονός ότι σήμερα οικονόμησε ο Θεός για πρώτη φορά στην ιστορία της ενορίας μας και μετά την έβρεση των λειψάνων του Αγίου Ενδόξου Οσιομάρτυρος Κυρίλλου του Θεσσαλονίκη να φεύγουν τα λείψανά του από τον Ιερό Ναό και να έρχονται σε έναν άλλο Ιερό Ναό, σε μια άλλη περιοχή της πόλης μας, νομίζω είναι μεγάλη ευλογία, μεγάλη οικονομία από τον Θεό και για μας, αλλά και για εσάς εδώ στην περιοχή της Πηλαίας, στην πόλη της Πηλαίας, όπου υποδέχεστε αυτές τις Κυριακές της Μεγάλης Τεσσαρακοστής, όπως και σήμερα, λείψανα Αγίων, όπως και του Αγίου Ενδόξου, Οσιομάρτυρος Κυρίλλου του Θεσσαλονικαίος, σύντομο βιογραφικό του οποίου θα σας διαβάσω, για να έχετε υπόψη σας ποιος ήταν και τι ακριβώς έγινε. Ο Κύριλλος, το κοσμικό όνομα του οποίου ήταν Κυριακός, γεννήθηκε στη Θεσσαλονίκη το 1544, κατά την περίοδο της βασιλείας του Σουλτάνου Σουλεϊμάν. Ο πατέρας του ονομαζόταν Πέιος. Καταγόταν από την επαρχία της Πελαγωνίας και διέμενε με την οικογένειά του στην περιοχή της Ακροπόλεως της Θεσσαλονίκης, που σήμερα την ονομάζουμε Άνω Πόλη. Σε ηλικία 10 ετών, ο Κυριακός έμεινε ορφανός, με αποτέλεσμα να αναλάβουν την κηδεμονία του δύο θείοι του, συγγενείς της μητέρας του, εκ των οποίων δυστυχώς ο ένας δεν ήταν χριστιανός, ήταν Μωαμεθανός, εξισλαμίστηκε. Τελικά ο Μωαμεθανός θείος του ανέλαβε αποκλειστικά την κηδεμονία και τον έστειλε σε κάποιον επίσης Μωαμεθανό βυρσοδέψη για να μάθει κοντά του να εξασκεί το επάγγελμα της βυρσοδεψίας. Ωστόσο, ο Κυριακός, ακολουθώντας τις συμβουλές του άλλου θείου του, ο οποίος ήταν ευσεβής χριστιανός, αποφάσισε να εγκαταλείψει κρυφά τον Μωαμεθανό κηδεμόνα του και να ακολουθήσει κάποιους αγιορείτες μοναχούς που κατά αγαθή συγκυρία βρισκόταν εκείνη την εποχή στη Θεσσαλονίκη. Σε ηλικία 14 ετών, ο Κυριακός έφτασε στο Άγιον Όρος και εκάρη μοναχός στην περιώνυμη και περίφημη μονή του Χελανδαρίου, λαμβάνοντας το μοναχικό όνομα Κύριλλος. Ο Κύριλλος ασκήτεψε επί 8 έτη σε κάποιο χελανδαρινό μετόχι και σε ηλικία 22 ετών ταξίδεψε μαζί με άλλους δύο χελανδαρινούς μοναχούς στη Θεσσαλονίκη, όπου συνάντησε τον χριστιανό θείο του. Κατερχόμενος από την περιοχή της Ακροπόλεως προς το λιμάνι της Θεσσαλονίκης, μαζί με τον εξάδελφό του, γιο του χριστιανού θείου του, συνάντησε τυχαία και κατά διαβολική σύμπτωση, αλλά κατά παραχώρηση Θεού, το Μωαμεθανό κηδεμόνα του, ο οποίος παρά την παρέλευση πολλών ετών αναγνώρισε τον Κύριλλο. Φώναξε αμέσως και άλλους μουσουλμάνους για να συλλάβουν τον Κύριλλο με την κατηγορία ότι ενώ είχε ασπαστεί πριν το Μωαμεθανισμό, στη συνέχεια τον αρνήθηκε και εξόμωσε. Δεν ήταν όμως έτσι τα πράγματα. Αυτό ήταν ψέμα. Ο Κύριλλος οδηγήθηκε αμέσως στον τούρκο δικαστή της Θεσσαλονίκης, ο οποίος επιχείρησε να τον πείσει να εγκαταλείψει τη χριστιανική πίστη, να ξαναασπαστεί και πάλι τον Μωαμεθανισμό, γιατί έτσι ισχυριζόταν ο θείος. Όταν διαπίστωσε πως η προσπάθειά του δεν επέφερε κανένα αποτέλεσμα, διέταξε να τον οδηγήσουν στη φυλακή, σκοπεύοντας να εκφέρει την απόφασή του την επόμενη μέρα.
Την άλλη μέρα ο Κύριλλος οδηγήθηκε και πάλι στο δικαστή, ο οποίος προσπάθησε για δεύτερη φορά να τον μεταπείσει με υποσχέσεις και με απειλές, αλλά όταν διαπίστωσε ότι η προσπάθειά του ήταν μάταιη, τον καταδίκασε σε θάνατο διαπυρός. Ο Κύριλλος οδηγήθηκε από το εξαγριωμένο πλήθος των φανατισμένων κατακτητών Τούρκων και των δημίων του στον τόπο της καταδίκης του, στο παλαιό βυζαντινό υποδρόμιο της πόλης, όπως και σήμερα ονομάζεται η περιοχή αυτή, πλατεία Υποδρομίου, κοντά στο ναό των Αγίων Κωνσταντίνου και Ελένης, ο οποίος μνημονεύεται στο συναξάριο της ακολουθίας του Οσιομάρτυρος Κυρίλλου για πρώτη φορά. Ο Τούρκος ύπαρχος επιχείρησε για τελευταία φορά, όπως συνηθιζόταν, να μεταπείσει τον Κύριλλο, προσφέροντάς του υλικές ανέσεις και απολαύσεις, αλλά ο Κύριλλος της αρνήθηκε, λέγοντας πως γι' αυτόν μοναδικός πλούτος ήταν ο Χριστός. Κατόπιν τούτον ο έπαρχος έδωσε εντολή στους δημίους να ρίξουν τον Κύριλλο στην τυρά. Τόσο δε ήταν το μένος των δημίων και του πλήθους, ώστε μέσα στο φούρνο του μαρτυρίου έριξαν και σκυλιά ζωντανά να καούν μαζί με τον Κύριλλο. Η φωτιά, η πυρά όπως λέμε, αποτέφρωσε το σώμα του Αγίου Κυρίλλου στις 6 Ιουλίου του 1566, ημέρα Πέμπτη. Μοναδική πηγή που διασώζει το μαρτύριο και την ακολουθία του Οσιομάρτυρος Κυρίλλου είναι το αθωνικό χειρόγραφο με αριθμό 347 της Μονής Διονυσίου του Αγίου Όρους. Πρόκειται για ένα κείμενο γραμμένο σε λόγια γλώσσα και κατά πάσα πιθανότητα αυτόγραφο έργο του ανωνύμου συντάκτη του μαρτυρίου, χρονολογούμενο μεταξύ του τέλους του 17ου και των αρχών του 18ου αιώνος. Αξιόλογη είναι η τελευταία πληροφορία που παρέχει το συναξάριο του Οσιομάρτυρος Κυρίλλου. «Επί γαρίμελε τη φλογή δαπανηθήνε το σύνολον, κοινών οστά τεθνικό των εγείραντες, έστι δε και ους θνησιμαίους, τι πειρά εναπέριψαν, ένθεν τι το μεν του μάρτυρος σώμα το πυρή καταναλωθέν, ως εις ποδός εγένετο». Τη μαρτυρία αυτή επιβεβαίωσε η ανακάλυψη μιας πύληνης λάρνακας, η οποία περιείχε υπολείμματα οστών και υφάσματος αναμεμειγμένα με τέφρα και βρέθηκε παρακαλώ στα θεμέλια του ναού, του παλαιού ναού των Αγίων Κωνσταντίνου και Ελένης, το 1972, όταν αποφασίστηκε από τους πατέρες της εποχής και από τον Αναγιώτη, τον Μητροπολίτη της εποχής, να πέσει ο παλαιός ναός και να αναγερθεί αυτός ο περικαλέστατος και όμορφος ναός που υπάρχει έως και σήμερα. Ο συνδυασμός του σημαντικού αυτού ευρήματος με τη μαρτυρία του συναξαρίου συγκλίνει καθοριστικά στην απόδοσή του στον Οσιομάρτυρα Κύριλλο τον Θεσσαλονικαία. Στη μνήμη του Οσιομάρτυρος Κυρίλλου, που εορτάζεται στις 6 Ιουλίου, τιμάται το δεξιό παρεκκλήσιο που υπάρχει στη νότια πλευρά του ναού των Αγίων Κωνσταντίνου και Ελένης. Ό,τι Άγια Λείψανα βρέθηκαν υπάρχουν εδώ ενώπιόν σας, όταν τα ξεχώρισαν οι αρχαιολόγοι εκείνη την ημέρα που βρέθηκαν αφού έπεσε ο παλαιός ναός, και ένα επίσης τεμάχιο βρίσκεται σε ένα κελί στην περιοχή των Καρεών του Αγίου Όρους. Αυτός είναι ο Άγιος Κύριλλος, αυτά είναι τα κατορθώματά του, αυτά αποφάσισε τη επινεύση, τη ευλογία, τη καταβάση και τη οικονομία του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αυτά έπαθε, αυτά του συνέβησαν κατά την σκοτεινή εκείνη περίοδο, όπου τα πάντα τα έσκαιζε η φοβέρα και τα πλάκωνε η σκλαβιά, και όπως θα ξέρετε, στην περιοχή αυτή του ιστορικού κέντρου της Θεσσαλονίκης συνέβησαν και άλλα πολλά παρόμοια περιστατικά, παρόμοια μαρτύρια, και γι' αυτό έχουμε και πολλούς
νεομάρτυρες στην εποχή αυτή, στο κέντρο της Θεσσαλονίκης. Σήμερα, όπου επέλεξε η ενορία του προφήτου Ηλιού να μας καλέσει και να μεταφέρουμε τον νοσομάρτυρα Κύριλλο, αγαθή συγκυρία και οικονομία Θεού, η Εκκλησία μας προβάλλει μία τεράστια προσωπικότητα, την Οσία Μαρία την Αιγυπτία, της οποίας βέβαια η μνήμη είναι σε λίγες μέρες, 1η Απριλίου. Όπως ακριβώς η Εκκλησία επέλεξε μέσα στη Μεγάλη Τεσσαρακοστή να προβάλλει τον Άγιο Γρηγόριο τον Παλαμά τη Δευτέρα Κυριακή και τον Όσο Ιωάννη τον συγγραφέα της Κλίμακος την Τετάρτη Κυριακή των Ιστιών, του οποίου η μνήμη είναι αύριο, έτσι επέλεξε η Σοφία, η Πρόνοια και ο αγαθός νους των Αγίων Πατέρων της Εκκλησίας μας να προβάλλουν την Οσία Μαρία την Αιγυπτία. Πιστεύω ότι οι περισσότεροι χριστιανοί έχουν διαβάσει το βίο της Οσίας Μαρίας της Αιγυπτίας, γιατί είναι όχι μόνο εντυπωσιακός, όχι μόνο ιδιαίτερος, αλλά είναι τόσο δυνατός που θα μου επιτραπεί η λέξη σύγχρονη όταν κάποιος αρχίζει και διαβάζει το βίο της, από την αρχή ακόμα, παθαίνει ένα σοκ, σοκάρεται. Οι χριστιανοί βέβαια καλόν είναι να παθαίνουμε ένα σοκ, αλλά να είναι πνευματικό αυτό το σοκ. Δηλαδή να υπάρχει μέσα μας ένα πνευματικό ταρακούνημα. Αλλά όμως ο βίος της Αγίας Μαρίας της Αιγυπτίας είναι ένα πολύ ισχυρό επιχείρημα, ένα παράδειγμα που μπορεί να προβληθεί από κάθε ένα που πιστεύει στο Χριστό σε κάποιον που δεν πιστεύει στο Χριστό, που δεν τον ενδιαφέρει η Εκκλησία, που δεν αγαπά τον Θεό. Αν θέλουμε δηλαδή να πούμε σε κάποιον ο Χριστός είναι αυτός, μπορούμε να του προβάλλουμε ως παράδειγμα και ως μελέτημα και ως ανάγνωση τον βίο της Οσίας Μαρίας της Αιγυπτίας. Η γυναίκα αυτή καταγόταν από την Αίγυπτο. Έζησε πριν εκατοντάδες χρόνια, τον 6ο αιώνα. Τότε αυτοκράτορας ήταν ο Ιουστινιανός. Το πολύ χαρακτηριστικό της Οσίας Μαρίας της Αιγυπτίας είναι ότι από πολύ μικρή έφυγε από το σπίτι της, 12 χρονών, και ασχολήθηκε με πολύ αγάπη προς την αμαρτία. Εξέδιδε τον εαυτό της και απολάμβανε αυτές τις αρχικές απολαύσεις, πράγμα το οποίο το έκανε για 17 χρόνια, από 12 χρονών έως 29 χρονών. Και μάλιστα όπως αναφέρει ο Άγιος Σοφρόνιος, Πατριάρχης Ιεροσολύμων, ο βιογράφος της, αυτό δεν το έκανε και τόσο για να εισπράξει χρήματα, αλλά όσο από αγάπη προς την αμαρτία. Αγαπούσε δηλαδή πάρα πολύ αυτό το οποίο έκανε. Ζούσε αυτή την άσωτη ζωή, έφυγε από τους γονείς της, πήγε στην Αλεξάνδρεια και εκεί γύρω στα 29 της χρόνια, μαζί με κάποιους γνωστούς, φίλους, μια παρέα ας πούμε, ξεκίνησαν να πάνε στα Ιεροσόλυμα ως προσκυνητές για να παρευρεθούν σε μια μεγάλη δεσποτική εορτή της υψώσεως του Τιμίου Σταυρού. Έτσι λοιπόν φτάσαν στα Ιεροσόλυμα σύμφωνα με τον βιογράφο, θέλησε να μπει στο ναό της Αναστάσεως, να προσκυνήσει τον Τίμιο Σταυρό, που υψωνόταν εκείνη την ημέρα, αλλά όμως καλόν για εκείνη και κάλιστο για εμάς,
για την υπόλοιπη της πορεία, ένιωσε 3 με 4 φορές κάποια ώρα τη δύναμη να μην την αφήνει να πλησιάσει καθόλου, ούτε καν να μπει μέσα, να προσκυνήσει τον Τίμιο Σταυρό. Ενώ οι υπόλοιποι έμπαιναν μέσα στο ναό ανεμπόδιστα. Αυτή δεν μπορούσε να μπει μέσα στο ναό. Η καρδιά της πληγώθηκε από αυτό, ήρθε σε βαθιά μετάνοια και άρχισε να προσεύχεται, σύμφωνα με το βιογράφο της, στην Παναγία. Την έβαλε εγκύτρια και υποσχέθηκε ότι εάν της επιτρέψει να μπει και να δει το Σταυρό του Κυρίου, θα γινόταν συνετή και φρόνιμη στο μέλλον και δεν θα μόλυνε πια το σώμα της με πονηρές επιθυμίες και ειδονές. Όταν γύρισε μετά μέσα στην εκκλησία, αυτή τη φορά μπόρεσε να μπει χωρίς καμιά δυσκολία. Τότε προσκύνησε τον Τίμιο Σταυρό και χωρίς να λησμονήσει την υπόσχεση που έδωσε, αναχώρησε την ίδια μέρα από τα Ιεροσόλυμα και αφού πέρασε τον Ιορδάνη ποταμό, μπήκε στα ενδότερα μέρη της ερήμου, πιο βαθιά ακόμα. Εδώ να κάνω μία παύση, γιατί γνωρίζετε η περιοχή της Πηλαίας πάνω κάτω από τις εκδρομές που κάνετε αυτές τις περιοχές. Τώρα φανταστείτε τον 6ο αιώνα πώς ήταν αυτά, όχι τώρα που πηγαίνουμε και σταματούν τα λεωφορεία και έχουμε την άνεση να κατεβούμε κάτω, να κάνουμε την κατάδυση του Σταυρού, να βγούμε τις αναμνηστικές φωτογραφίες και όλα αυτά τα ωραία πράγματα που μας αξιώνει ο Θεός. Αυτά δεν ήταν έτσι τότε, ήταν εντελώς διαφορετικά. Σας το λέω αυτό έτσι για να μπούμε λίγο στο κλίμα του βίου της. Πήγε ακόμα πιο βαθιά και έζησε, παρακαλώ πάρα πολύ, σε αυτή την κατάσταση της ερήμου και της ασκητικής ζωής 47 χρόνια. 47 χρόνια το πρόσωπο αυτό, το άτομο αυτό, τήρησε αυτή την υπόσχεση εξαιτίας του εμποδίου που ένιωσε και δεν μπορούσε να προσκυνήσει τον Τίμιο Σταυρό. Και όχι μόνο έζησε 47 χρόνια, αλλά χωρίς να δει άνθρωπο, αναφέρει ο Άγιος Σωφρόνιος, Πατριάρχης Ιεροσολύμου. Τη μόνη θέα που είχε ήταν το φυσικό τοπίο και η θέα του Θεού. Και η μόνη συντροφιά την οποία είχε ήταν η προσευχή της. Τόσο δε αγωνίστηκε, ώστε πέρασε την ανθρώπινη φύση. Και όπως αναφέρει ο βιογράφος της, απόκτησε ζωή πάνω από τη γη, αγγελική ζωή και υπεράνθρωπη. Τόσο δε υψώθηκε διαμέσου της απαθίας, ώστε είχε τη δυνατότητα, προσέξτε λίγο αυτό σας παρακαλώ πάρα πολύ, να περπατάει επάνω στο νερό. Έφευγε από τη μια άκρη και περνούσε τον Ιορδάνη ποταμό, όχι διαξηράς, από το νερό. Όπως ακριβώς προσκάλεσε ο Χριστός τον Πέτρο στην Τιβεριάδα θάλασσα. Έφτασε σε τέτοια ύψη αρετής, όπου οι νόμοι της φύσεως είχαν καταργηθεί για αυτήν. Όταν δεν προσευχόταν, σηκωνόταν από τη γη ψηλά και στεκόταν μετέωρη στον αέρα. Θα το σχολιάσουμε λίγο αυτό, λίγο παρακάτω. Στο τέλος της ζωής της, έτυχε πάλι κατά πρόνοια του Θεού, ο Θεός τα έφερε έτσι, να συναντήσει κάποιον ερημίτη που λεγόταν Πατήρ Ζωσιμάς και αφού του διηγήθηκε όλη της τη ζωή, τον παρακάλεσε να της φέρει τα άχραντα μυστήρια για να κοινωνήσει. Εκείνος το έκανε την επόμενη χρονιά, γιατί έτσι είχαν συνονοηθεί, γνωρίστηκαν και του έδωσε ένα ραντεβού, ας το πούμε έτσι, την επόμενη χρονιά στο ίδιο σημείο να κοινωνήσει τα άχραντα μυστήρια τη Μεγάλη Πέμπτη. Τον επόμενο χρόνο από αυτό το γεγονός ξαναγύρισε ο Άγιος Ζωσιμάς, τη βρήκε νεκρή
ξαπλωμένη στη γη και κοντά της ένα σημείωμα που έγραφε «Αβάζω σημά». «Θάψον όδε το σώμα της Αθλίας Μαρίας, απέθανον την αυτήν ημέρα καθήν εκοινώνησα των αχράντων μυστηρίων. Εύχο υπερεμού». Μπροστά σε μια τέτοια εξαίρετη γυναικεία ασκητική μορφή, όπως είναι της Οσίας Μαρίας της Αιγυπτίας, κάθε χριστιανός, όπως προείπαμε, που θα διαβάσει τη ζωή της, θα αντιλήσει όχι απλά διδάγματα, αλλά ωφέλιμα διδάγματα, μοναδικά και ανεπανάληπτα. Και για την προηγούμενη ζωή της, αυτής της αμαρτίας, αλλά και για την επόμενη. Αν προσπαθήσουμε να κάνουμε έναν συνδυασμό μεταξύ του Οσιομάρτυρος Κυρίλλου και της Οσίας Μαρίας της Αιγυπτίας, το πρώτο το οποίο θα σκεφτούμε είναι ότι και οι δύο αυτοί οι άνθρωποι ήρθαν σε Αυτόν, δηλαδή μπήκαν στη διαδικασία να καταλάβουν τον εαυτό τους και να έρθουν σε μια βαθιά μετάνοια. Έτσι ο μεν Κύριλλος αποφάσισε να γίνει μοναχός του Άγιον Όρος, η δε Οσία Μαρία η Αιγυπτία να μπει βαθιά μέσα στην έρημο. Γι' αυτόν τον λόγο η Εκκλησία μας, αγαπητοί μου αδελφοί, μας προβάλλει την τελευταία Κυριακή της Αγίας και Μεγάλης Τεσσαρακοστής αυτό το ιερό πρόσωπο της Οσίας Μαρίας, για να μας πει ακριβώς, να μας δηλώσει λεπτομερώς, να χτυπήσει την καρδιά του προβλήματός μας. Ματώνει βέβαια λίγο αυτό, πονάει, αλλά αυτό όμως είναι σωτήριο. Είναι το φάρμακο το οποίο πρέπει να πιούμε όλοι μέχρι το τέλος, να μην ξεχάσουμε καμία απολύτως δόση του για να γίνουμε καλά. Και αυτό το φάρμακο λέγεται μετάνοια. Να καταλάβουμε ότι είμαστε άνθρωποι, ότι έχουμε ανθρώπινες αδυναμίες, ανθρώπινα πάθη, κάνουμε λάθη, δεν είμαστε σωστοί, δεν είμαστε πάντοτε σωστοί, έστω και αν προσπαθούμε, συνεχίζουμε να κάνουμε λάθη, συνεχίζουμε να κάνουμε αμαρτίες, διότι η αμαρτία μπήκε στη ζωή του ανθρώπου από το πρώτο ζευγάρι, από τον Αδάμ και την Εύα, στον Παράδεισο. Κάναν παρακοή στο Θεό, έφαγαν αυτό που τους είπε να μην φαν και έτσι δια της παρακοής αυτής ήρθε η αμαρτία. Και η αμαρτία, αγαπητοί μου αδελφοί, και αυτό δεν αφορά μόνο εσάς τους λαϊκούς, αφορά και τους κληρικούς, όλους τους κληρικούς, κάθε βαθμού, είναι η μετάνοια. Αμάρτησες, έπεσες, έγειρε και σωθήσει. Σήκω. Ψυχή μου, ψάλλει το τροπάριο του Μεγάλου Κανόνος. Ανάστα, τι καθεύδεις. Το τέλος εγγίζει και μέλης θορυβήστε. Θορυβήσου, δημιούργησε έναν θόρυβο μέσα σου. Πάρε το παράδειγμα της Οσίας Μαρίας της Αιγυπτίας. Δες αυτό, αν δεν θέλεις να δεις τα λόγια του Κυρίου, να ακούσεις, αν δεν θέλεις να δεις άλλα πολλά και διάφορα. Δες αυτό και μόνο αυτό σου φτάνει για να φτάσεις στην κατάσταση της μετανοίας, να μετανιώσεις, να πεις όσο άσωτος Υιός, ήμαρτον Πάτερ, εις τον ουρανό και ενώπιόν σου, ποίησόν με, κάνε με, ως ένα των μυστίων σου. Η μετάνοια, αγαπητοί μου αδελφοί, και πρώτα αυτά που σας λέω, τα λέω στον εαυτό μου, είναι ένα κομμάτι του εισιτηρίου το οποίο θα δώσουμε για να μπορέσουμε να μπούμε στη Βασιλεία του Θεού όταν θα μας καλέσει ο άλλος κόσμος,
ο κόσμος των πνευμάτων, ο κόσμος του Θεού. Χωρίς μετάνοια δεν μπορούμε να μπούμε στη Βασιλεία του Θεού. Είναι εντολή του Θεού. Ο Τίμιος Πρόδρομος καλούσε τους ανθρώπους σε μετάνοια πριν να τους βαπτίσει και εξομολογούνταν οι άνθρωποι τις αμαρτίες τους και μετά βαπτιζόταν. Ο Κύριος ήρθε να κηρύξει μετάνοια. Έδωσε στους Αποστόλους ρητή εντολή. Αν την αφήνετε τα αμαρτίας, αφήνετε αυτής. Αν την κρατείτε, και κράτετε. Σας δίνω την εντολή να συγχωρείτε τον ανθρώπο τις αμαρτίες. Αν δεν το κάνετε, δεν θα είναι συγχωρεμένες. Αν το κάνετε, θα είναι. Αυτή την κληρονομιά κουβαλούν και οι ιερείς, οι οποίοι πρέπει να είναι οι πρώτοι που θα πρέπει να εξομολογούνται. Και φυσικά και όλοι έχουμε βάρη πολλά, αδελφοί μου. Πολλές φορές μοιάζουμε σαν έναν καθημερινό άνθρωπο που πήγε να ψωνίσει στο σούπερ μάρκετ και πήρε τόσα πολλά πράγματα, φορτώθηκε τόσο πολύ, που μέχρι να φτάσει στο σπίτι του είδε και έπαθε. Έτσι μοιάζουν και οι ψυχές μας και τα σώματά μας. Είμαστε τόσο πολύ φορτωμένοι, που πρέπει σε κάποια στιγμή να πάρουμε την απόφαση να αρχίζουμε να ξεφορτώνουμε, να αφήνουμε το φορτίο αυτό. Έρχεται ο Χριστός σε άλλο σημείο και μας λέει «Ελάτε κοντά μου και αφήστε το φορτίο σας. Ξεφορτώστε και ελάτε να σας δώσω εγώ το δικό μου φορτίο, διότι είναι ελαφρύ. Ο γάρις μου Χριστός και το φορτίο με ελαφρώνεστη». Το φορτίο του Χριστού είναι η άφεση, η συγχώρηση των λαθών μας, των αδυναμιών μας. Ένα παράδειγμα θα πω. Πολλές φορές βρισκόμαστε με άλλους ανθρώπους. Είτε ηθελημένα είτε άθελα, ασχολούμαστε και στο μυαλό μας, στη διάνοιά μας, αλλά και με τη γλώσσα μας για άλλους ανθρώπους που δεν είναι παρόντες. Με λίγα λόγια, τους σχολιάζουμε. Πέφτουμε στην κατάκριση, στην κρίση. Παραβαίνουμε εδώ πέρα μία άλλη εντολή του Θεού. Μην κρίνετε ή να μην κριθείτε. Και με όποιο μέτρο κρίνετε, θα κριθείτε. Να λοιπόν μία πολύ, ας μου επιτραπεί έκφραση, απλή, εύκολη και γρήγορη αμαρτία που κάνουμε. Πολλές φορές δεν την καταλαβαίνουμε. Πάτερ, λέει, δεν κρίνω, λέω τη γνώμη μου. Λες τη γνώμη σου. Γιατί δεν λες τη γνώμη σου πρώτα για τον εαυτό σου? Γιατί δεν προσπαθείς πρώτα να βγάλεις το δοκάρι που έχει στο μάτι σου και μετά να βγάλεις την αγκίδα που έχει ο άλλος στο δικό του μάτι? Και αυτή τη φράση τη λέει ο Χριστός. Έτσι λοιπόν, σαν αυτή την αμαρτία κάνουμε πάρα πολλές σε καθημερινή βάση. Η μετάνοια λοιπόν, δια του παραδείγματος της Οσίας Μαρίας της Αιγυπτίας, μέσα από την προβολή του προσώπου της, από την Εκκλησία μας, την Πέμπτη Κυριακή των Ιστιών, είναι το πιο δυνατό παράδειγμα, το οποίο μπορεί ανά πάσα στιγμή και ώρα να μας δώσει και πάλι την ευκαιρία να συμπληρώσουμε το κομμάτι που λείπει από το εισιτήριο που θα πρέπει να δώσουμε για να μπούμε στη Βασιλεία του Θεού, όταν θα φτάσουμε εκείνη την ώρα ενώπιον των αγγέλων Του, των Αγίων Του, ενώπιον του φωτεινού κόσμου, του κόσμου ο οποίος βρίσκεται σε μία άλλη διάσταση, σε μία άλλη κατάσταση, εκεί που υπάρχει το φως, το απρόσιτο, το φως της Αναστάσεως του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού. Μαζί με την Οσία Μαρία την Αιγυπτία, αγαπητοί μου αδελφοί, όπως προείπαμε, προβάλλει
και ένα άλλο πρόσωπο του Οσίου Ζωσιμά. Ο καλογερόπαπας αυτός, ο ασκητής αυτός, ξεκίνησε ενώ ζούσε αλλού να πάει σε ένα μοναστήρι το οποίο του υπέδειξε η χάρις του Θεού. Στο μοναστήρι αυτό υπήρχε ένας κανόνας. Θα μείνουμε λίγο στον κανόνα αυτόν και να σας πω για μία άλλη αρετή, βάσει της οποίας μπορούμε, εάν την κάνουμε, να κερδίσουμε τη Βασιλεία των Ουρανών. Οι πατέρες της μονής αυτής, της δεύτερης που πήγε ο Άγιος Ζωσιμάς, πριν αρχίσει η Μεγάλη Τεσσαρακοστή, την τελευταία ημέρα, μαζευόταν όλοι μαζί, τελούσαν την ακολουθία, αλληλοσυγχωρούνταν, ο καθένας έπαιρνε ό,τι ήθελε, κάποιες στροφές και έφευγε. Και όλοι προσπαθούσαν ο ένας να ζήσει πολύ μακριά από τον άλλον. Το αφήναν το μοναστήρι έτσι μόνο του, να πω, αφήναν κάποιους ανθρώπους όπως αναφέρει ο βιογράφος και φεύγαν. Δεν φοβόταν να τους πάρουν κάτι γιατί δεν είχαν κάτι οι άνθρωποι. Τηρούσαν λοιπόν αυτόν τον κανόνα. Έφευγαν, χωρίζονταν μεταξύ τους, μπαίναν στην έρημο και προσπαθούσαν ο ένας να μην συναντήσει τον άλλον. Αποξενώνονταν δηλαδή, με λίγα λόγια. Τώρα θα μου πείτε, τι είναι αυτό? Αυτό είναι κάτι πάρα πολύ δυνατό. Γιατί προσπαθούσαν με αυτήν την αποξένωση να τηρήσουν το λόγο του Κυρίου, μακάρι η καθαρή την καρδία, ότι αυτοί των Θεών όψονται. Και πολλές φορές, εάν τύχαινε ο ένας να συναντήσει τον άλλον, από μακριά άλλαζαν δρόμο. Προσπαθούσαν οι άνθρωποι αυτοί μέσα από αυτή την ασκητική πράξη να είναι το μυαλό τους στην προσευχή, να είναι το μυαλό τους συγκεντρωμένο, να μην ανταλλάξουν καμία απολύτως κουβέντα με κανέναν από τους αδελφούς, έως τις μέρες της Αναστάσεως του Κυρίου, που πάλι μαζεύονταν στο μοναστήρι. Είναι πολύ λογικό να σκεφτούμε και να πούμε ότι εμείς αυτό το πράγμα δεν μπορούμε να το κάνουμε σε τέτοιο υψηλό επίπεδο, διότι είμαστε σε μια μεγάλη κοινωνία, έχουμε γείτονες, έχουμε παιδιά, 1002 πράγματα υπάρχουν και αυτό δεν μπορούμε να το κάνουμε. Το κομμάτι αυτό της αποξενώσεως από άνθρωπο σε άνθρωπο το αφήνω. Θα σταθώ όμως στην ουσία. Η ουσία είναι ότι το κάνουν αυτό για να μπορούν να προσευχηθούν απερίσπαστα. Μία πολύ μεγάλη εντολή, μία ρητή εντολή του Κυρίου είναι γρηγορείτε και προσεύχεστε ή να μην εισέλθετε εις πειρασμόν. Και στο όρος των ελαιών θυμηθείτε τι είπε στους μαθητές. Κάθεστε και ξεκουράζεστε, αλλά σε λίγο ο Υιός του ανθρώπου, εκείνος δηλαδή, θα παραδοθεί στα χέρια των αμαρτωλών. Το πνεύμα σας είναι πρόθυμο, αλλά η σάρκα σας είναι ασθενής. Οφείλουμε, αγαπητοί αδελφοί όλοι, κληρικοί και λαϊκοί, να προσευχόμαστε. Πάρα πολλές φορές στεναχωριέμαι με τον εαυτό μου, διότι για όλα έχω χρόνο και όταν έρχεται η ώρα της προσευχής νιώθω κουρασμένος, νιώθω νησταγμένος, πολλά. Δεν βαριέσαι, αύριο θα προσευχηθούμε. Δεν γίνεται έτσι. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Ναι, εντάξει, ερχόμαστε στην Εκκλησία, παρακολουθούμε τη Θεία Λειτουργία, το οποίο είναι η κορυφή της προσευχής. Γινόμαστε ένα με τους αδελφούς, μεταλαμβάνουμε τον Κύριο, ενωνόμαστε μαζί Του. Αλλά η ένωση σε αυτή μετά του Κυρίου έχει μία συνέχεια, δεν σταματάει εκεί, δεν πατιέται το κουμπί.
Τώρα άγιασες, κοινώνησες, αγίασες τώρα την επόμενη Κυριακή, ας πούμε, ή στην επόμενη διελειτουργία. Ίσα-ίσα το αντίθετο. Μετά από αυτή την ένωση με τον Κύριο και με τους αδελφούς, πρέπει να ανοίγει ακόμα περισσότερο το κουμπί, η στρόφιγγα της πνευματικής εκείνης ενέργειας, εκείνου του πνευματικού ηλεκτρικού ρεύματος, όπου θα πρέπει ακόμα περισσότερο να μας δίνει την ευκαιρία του πνευματικού αγώνος. Πρέπει, αδελφοί μου, να μάθουμε, αν δεν ξέρουμε ή αν βαριόμαστε ή αν δεν μας φτάνει ο χρόνος, να τα αφήσουμε αυτά και να καθόμαστε στην προσευχή. Όλοι μας, παπάδες και λαϊκοί. Να αγοράσουμε ένα προσευχητάριο, να αγοράσουμε το ορολόγιο, να έχουμε κομποσχήνη. Όσοι ασχολούνται με τα ηλεκτρονικά μέσα μπορούν και δια των ηλεκτρονικών μέσων να βρουν προσευχές. Στο σπίτι είσαι, στη δουλειά είσαι, στο αυτοκίνητο είσαι, οπουδήποτε είσαι, να χρησιμοποιείς την ευχή «Κύριε Ιησού Χριστέ, Υιέ του Θεού, ελέησόν με, υπεραγία Θεοτό και σώσον ημάς», να επικαλούμαστε τους Αγίους. Εάν δεν προσευχόμαστε, δεν μπορούμε σε καμία απολύτως περίπτωση να δούμε το πρόσωπο του Θεού. Πάρτε ένα απλό παράδειγμα. Τι λέει ο λαός μας? Μάτια που δεν φαίνονται, γρήγορα λησμονιούνται. Έτσι είναι και με τον Θεό. Δεν μπορούμε να ζητούμε από τον Θεό και να μην δίνουμε στο Θεό. Δεν έχει φυσικά ο Θεός καμία απολύτως ανάγκη να του δώσουμε κάτι. Ο Θεός είναι ένα Άγιο Πνεύμα. Είναι ο Πατήρ, ο Υιός και το Άγιο Πνεύμα. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος, ελέησον ημάς. Αλλά πώς θα μας ελεήσει εάν δεν απευθυνόμαστε στο έλεος Του? Αυτή είναι η προσευχή. Εάν δεν ανοίγουμε την καρδιά μας, αν δεν ανοίγουμε το μυαλό μας, αν δεν ανοίγουμε το σώμα μας, να λέμε στον Θεό το Πάτερ ημών, ο εν της ουρανής, όλη αυτή την πρωτότυπη προσευχή και στη μικρή της διάσταση και σε μια μεγαλύτερη διάσταση, πώς θα μπούμε στη διαδικασία να αφήσουμε όλο μας το είναι σε αυτό που λέει μέσα στην προσευχή. Γεννηθεί του το θέλημά σου όσο εν ουρανό και επί της γης. Δεν μπορούμε να μπούμε στην τήρηση αυτής της εντολής εάν δεν προσευχόμαστε. Και όπως σημειώνουν και δεκάδες πατέρες της Εκκλησίας και κυρίως νηπτικοί πατέρες, όπως και η Οσία Μαρία η Αιγυπτία, δηλαδή οι πατέρες που ζήσαν στην έρημο, η προσευχή πρέπει να γίνεται μέσα από την καρδιά, μέσα από την ψυχή, με κλάμα, με λυγμό. Μόνο τότε μπορούμε να βρεθούμε ενώπιον αυτής της μοναδικής εμπειρίας, όπου όταν η Οσία Μαρία ήταν προσευχομένη, υπερίπτατο. Και στο επίπεδο αυτό να μην φτάσουμε, θα φτάσουμε, εάν προσευχόμαστε δια της παραχωρήσεως του Κυρίου, να νιώσουμε εντελώς διαφορετικά από όταν δεν προσευχόμαστε. Η προσευχή, αγαπητοί μου αδελφοί, πρέπει να είναι το πρώτιστο έργο κάθε ανθρώπου που πιστεύει στον Κύριο, κάθε ανθρώπου που πιστεύει ότι υπάρχει η μετά τον θάνατο ζωή, κάθε ανθρώπου ο οποίος θέλει να ονομάζεται χριστιανός. Δεν μπορεί να έχουμε ως πρότυπο τον Κύριο, ο οποίος προσευχήθηκε και νήστεψε 40 ημέρες, αλλά και γενικά όλη του η ζωή ήταν μια προσευχή και μια απέφθηση, απευθύνοντας συνέχεια στον επουράνιο Πατέρα και μια υπόσχεση ότι θα στείλει τον Παράκλητο αφού εκείνος θα φύγει για τους ουρανούς μετά την ένδοξη ανάληψή του
και να μην τηρούμε εμείς οι ίδιοι αυτή την προσευχή. Πέφτουμε πάρα πολλές φορές, το γνωρίζω και ως πνευματικός, σε αυτή την πλάνη, να είμαστε χωρίς προσευχή, να μην απευθυνόμαστε στον Κύριο καθόλου. Δεν γίνεται, αδελφοί μου, αυτό. Πρέπει να μάθουμε να απευθυνόμαστε στον Κύριο. Και σε επίπεδο εκκλησιαστικό, αλλά και σε επίπεδο προσωπικό. Συνεχίζοντας το βίο της Οσίας Μαρίας της Αιγυπτίας, και από ό,τι βλέπω και η ώρα παρήλθε, μία αρετή ακόμα θα πούμε και θα τελειώσω. Βλέπει κανείς μία γυναίκα, έναν άνθρωπο, ο οποίος έφτασε τον εαυτό του στα άκρα. Πιο άκρα δεν γίνεται. Προσπάθησε να μιμηθεί τον Χριστό σε αυτό το οποίο βλέπουν κυρίως όσοι μπαίνουν στο ιερό, εκεί που είναι τα δισκοπότηρα και το λέμε προσκομιδή, υπάρχει η εικόνα του Κυρίου και λέγεται άκρα ταπείνωση. Σε αυτήν ακριβώς την κατάσταση έφερε η Οσία Μαρία η Αιγυπτία τον εαυτό της. Στην άκρα ταπείνωση. Και μάλιστα, όταν τη συνάντησε ο Άγιος Ζωσιμάς και προσπάθησε να τον αποφύγει και την κυνηγούσε από πίσω παρόλη την ηλικία του και σταμάτησε να του μιλήσει, αυτό που του είπε πρώτο είναι ότι τι θέλεις να σου πω για μένα, να σου πω ποια ήμουν και ποια είμαι. Χειρότερη από μένα δεν υπάρχει. Ποια παρακαλώ, το είπε αυτό, η Οσία Μαρία η Αιγυπτία, όπου ο Άγιος Ζωσιμάς την είδε πως πέρασε τον Ιορδάνη ποταμό. Την είδε ότι περπάτησε πάνω από το νερό. Και κατάλαβε φυσικά περί τίνος πρόκειται. Εάν, αδελφοί μου, δεν προσπαθούμε να ταπεινωνόμαστε, να το πω έτσι απλά, δεν μπορούμε να μπούμε στη Βασιλεία του Θεού. Εάν είμαστε στη λογική, σιγά να μην δεν του την πω. Έτσι κινούμαστε όλη μας τη μέρα. Του είπα πάρα πολλά. Πήγε να μου την πει αυτός, αλλά του τα είπα εγώ πιο καλά. Αυτή η λογική να είμαστε πάντοτε ένα βήμα μπροστά από τους άλλους, να μην τυχόν και θυχτούμε, να μην τυχόν και τι θα γίνει δηλαδή, είναι κάτι πάρα πολύ συνηθισμένο, κάτι πάρα πολύ καθημερινό και καμιά φορά το συναντάς ακόμα και τα πας να κάνεις μερικά ψώνια σε ένα μαγαζί, σε ένα σούπερ μάρκετ. Πιανόμαστε με το παραμικρό. Ένα παράδειγμα λέω τώρα. Όπως πολλές φορές και όταν οδηγούμε τα αυτοκίνητά μας. Αν δούμε κάποια παράβαση να κάνει ο άλλος, απλώνουμε το χέρι μας, πουτζώνουμε, κάνουμε διάφορα πράγματα. Όλα αυτά τα κάνουμε μέσα στα πλαίσια του ότι μη τυχόν και κάνει κάτι ο άλλος και εμείς δεν το προλάβουμε, να του κάνουμε κάτι το οποίο θα μας προσδώσει τι ακριβώς. Αυτά τα πράγματα, αδελφοί μου, ο χριστιανός θα πρέπει να τα σκέπτεται πάρα πολύ. Και πιστέψτε με, αυτά θα ανοίξουν τον παράδεισο. Μπορεί να προσευχόμαστε, όπως προείπαμε, ή να νηστεύουμε, αλλά αν δεν είμαστε ταπεινοί, δεν ανοίγει ο παράδεισος. Εάν δεν σκύψεις λίγο το κεφάλι, αν δεν πεις συγγνώμη, αν δεν συγχωρέσεις τον αδελφό, γιατί συγχώρηση τι σημαίνει? Συγχωρώ, συνυπάρχω. Βρίσκομαι μαζί με τον άλλον. Άμα δεν συγχωρείς και άμα δεν συγχωρεθείς από τούτη τη ζωή, πώς θα συγχωρέσεις και θα συγχωρεθείς στην άλλη ζωή? Θέλεις να βρίσκεσαι μαζί με τον Κύριο και με τους Αγίους, μα εσύ δεν μπορείς να βρίσκεσαι από εδώ, από αυτή τη ζωή, με τον αδελφό, όποιος και είναι αυτός, και ό,τι και σου έχει κάνει. Εγώ, Πάτερ, λέει, δεν μπορώ να του μιλήσω, δεν μπορώ να του πω, λέει, συγγνώμη, μα δεν τον πείραξα. Γιατί ο Κύριος πείραξε κανέναν? Δεν πείραξε κανέναν, ίσα-ίσα. Ήρθε να δώσει σε όλους τους ανθρώπους τον αγιασμό και τη λύτρωση.
Γιατί δεν μιμούμαστε τον Κύριο? Να ταπεινωθούμε. Ανά πάσα στιγμή και ώρα ο Θεός μας δίνει ευκαιρίες ταπεινώσεως και ταυτόχρονα ο διάβολος μας δίνει άλλου είδους ευκαιρίες να λείψει η ταπείνωση. Αυτά όμως τα τρία πράγματα που προείπαμε, της μετανοίας, της προσευχής, της ταπεινώσεως και άλλες εντολές του Κυρίου που πρέπει να τηρούμε, είναι τα μικρά κομματάκια που θα συμπληρώσουν το εισιτήριο, όπως προείπαμε, για να μπούμε στον Παράδεισο. Η άκρα ταπείνωση του Κυρίου πώς μπορεί να εφαρμοστεί σε εμάς που δεν μπορούμε να ανεχτούμε το γείτονά μας, πολλές φορές και γονείς με παιδιά δεν μπορεί ο ένας να ανεχτεί τον άλλον, τα αδέλφια μας, κάποιον που ενδεχομένως μας προσέβαλε ή κάποιον που ενδεχομένως μας είπε κάτι που μας έφυξε, όπως λέμε κλπ. Πώς θα γίνει αυτό? Δεν μπορεί να γίνει, αδελφοί μου. Πρέπει να μπούμε στην λογική του να είμαστε ταπεινοί, διότι θα πει ο Κύριος ότι εγώ είμαι πράος και ταπεινός στην καρδία και ευρύσετε ανάπαυση της ψυχές ημών. Θα έρθείτε σε μένα να βρείτε ανάπαυση, αλλά εγώ είμαι πράος και ταπεινός στην καρδιά. Αν εσύ δεν είσαι πράος και ταπεινός στην καρδία και προσπαθείς να με μιμηθείς, πώς θα συναντηθούμε? Δεν μπορούμε να συναντηθούμε. Ο πατήρ Σοφρόνης, ο οποίος βρισκόταν στο Έσεκ της Αγγλίας, διαβάζοντας κάποιος σύγχρονος, ο πατήρ Σοφρόνης, γι' αυτό τον αναφέρω, διαβάζοντας κάποιος τα κείμενά του, λέγει ότι ένιωσα τον Χριστό να προσεύχεται μέσα μου. Για σκεφτείτε το λίγο αυτό, δηλαδή όλοι μας θα το σκεφτούμε. Πώς θα προσευχηθεί ο Χριστός μέσα σου, αν δεν κάνεις πρώτο το μέσα σου σαν την Φάτνη? Σαν την Φάτνη πρέπει να γίνουμε. Απλοί, ταπεινοί, ήρεμοι, όχι πολλά. Σου είπα, μου είπες κλπ. Αν δεν μπορέσουμε να μιμηθούμε το παράδειγμα των οσίων πατέρων της αποξενώσεως από αυτά τα πράγματα και να νιώσουμε ταπεινοί, δεν μπορούμε να μπούμε στον Παράδεισο. Φυσικά, κανείς δεν είναι άξιο να μπει στον Παράδεισο, εννοείται. Το έλεος του Θεού θα μας βάλει στη Βασιλεία του Θεού. Αλλά όμως και εμείς πρέπει με κάποιον τρόπο να παρακινήσουμε τον Κύριο. Με κάποιο τρόπο θα πρέπει να πούμε στείλε μας το έλεος σου. Το έλεος θα το στείλει ο Κύριος, αλλά θα το στείλει στον ταπεινό. Ψάλαμε ένα τροπάριο το πρωί, όπου έλεγε «Η βασιλεία των ουρανών δεν είναι ούτε βρώσεις, ούτε πόσεις, αλλά τι είναι? Είναι άσκησης και αγιασμός». Είναι αυτή η κατάσταση στην οποία μας προβάλλει ο Άγιος Κύριλλος και η Ιωσία Μαρία η Αιγυπτία. Ας κάνουμε, αδελφοί μου, όλοι μας και παπάδες και λαϊκοί αυτόν τον αγώνα. Να είμαστε μετανία, σε προσευχή και να είμαστε βαθιά ταπεινοί. Και τότε να είσαστε σίγουροι ότι κανένας από τους Αγίους, ούτε η Υπεραγία Θεοτόκος, εξαιρέτως δε ο Κύριος ημών Ιησούς Χριστός, δεν θα σηκώσουν τα χέρια τους πάνω από τα κεφάλια μας. Τότε θα δούμε ότι μπορούμε, αν όχι να τους δούμε, να τους νιώσουμε. Μπορούμε να πάρουμε δύναμη να προχωρήσουμε στην καθημερινότητά μας. Να αντιμετωπίσουμε τα δεκάδες προβλήματα τα οποία υπάρχουν και μας πνίγουν, όποια και είναι αυτά και από όπου και προέρχονται. Καρδία συντετριμένη και ταπεινωμένη ο Θεός, ούκ εξουδενώσει. Δεν μπορεί ο Κύριος δια του ψαλμοδού αυτού να μας λέει ψέματα. Δεν γίνεται. Διότι ο Κύριος είναι η οδός, η αλήθεια και η ζωή. Έτσι λοιπόν, με βάση αυτά τα τρία χαρακτηριστικά, ας προσπαθήσουμε να έρθουμε εις σε Αυτόν, να δημιουργήσουμε θόρυβο μέσα μας, για να μπορέσουμε θορυβημένοι και εντός εισαγωγικών
καταπονημένοι και κουρασμένοι από τα αγωνίσματα αυτά, να μπορέσουμε να εισέλθουμε ξεκούραστοι όταν θα έρθει το κάλεσμα από τον άλλο κόσμο. Κλείνοντας, να αναφέρω ένα πολύ ωραίο παράδειγμα του Ιχαίροντος Παϊσίου, κοινήν Αγίου Παϊσίου του Αγιορείτου, ο οποίος έλεγε «Πάρε, παιδί μου, την καραμελίτσα που σου δίνει ο Θεός». Γιατί στην άλλη ζωή σου ετοιμάζει ένα ζαχαροπλαστείο. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, του Αγίου Σου Μάρτυρου Κυρίλου και της Αγίας Μαρίας της Αιγυπτίας και Ιησού Χριστέ ο Θεός ελέησον ημάς. Αμήν. Ευχαριστούμε.